Επιτέλους ήρθε το δεύτερο κομμάτι του Skylynx. Σήμερα θα δούμε τον Mastermind Creations R36 Invenda. Αυτό εδώ είναι το κουτί, μεγάλο κουτί. Θα δούμε εδώ πέρα μια φωτογραφία της φιγούρας που συνεχίζει έως και στην πάνω πλευρά του κουτιού. Η φιγούρα είναι για ηλικίες 16 χρονών και πάνω. Σε αυτή την πλευρά θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Βλέπουμε και το Skylynx εδώ. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε μια φωτογραφία του Skylynx, το ίδιο και από την άλλη πλευρά, και στην κάτω πλευρά θα δούμε τον Skylynx σε όλες του τις μορφές. Αυτά με το κουτί, και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτές τις δύο τις κάρτες. Η μία είναι για τον Skylynx και η άλλη είναι επίσης για τον Skylynx, αλλά είναι σε μορφή συνδυασμού. Και από την πίσω πλευρά των καρτών έχουμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά τους. Έρχεται με κάτι screw covers και αυτό εδώ το εργαλείο για να αφαιρούμε τα καπάκια. Έρχεται με αυτό εδώ το φυλάδιο, το οποίο μας δείχνει πώς να βάζουμε τις μπαταρίες στο κεφάλι του. Οι μπαταρίες που παίρνει είναι AG2 396α. Okay. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Η μεταμόρφωση φαίνεται να είναι εύκολη. Και από την άλλη πλευρά των οδηγιών έχουμε μία μικρή ιστορία με τον Skylynx. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα, και ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Skylynx σε διαστημόπλιο μορφή. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τη φιγούρα. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Όπως βλέπετε είναι μια πάρα πολύ μεγάλη φιγούρα. Πολύ εντυπωσιακός. Το αποτέλεσμα που έκανε η MMC είναι φανταστικό. Βλέπετε ότι όλα τα πάνελ του κουμπώνουν πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει βέβαια αυτό το όχι τελείως λευκό πλαστικό που έχουν. Μπορώ να το πω σαν κρέμ. Δείτε. Φανταστικός. Τώρα, σαν gimmick που έχει, αυτές εδώ οι πίσω οι τουρμπίνες, άμα θέλουμε μπορούμε να τις γυρίσουμε κατά πάνω και να είναι κάπως έτσι. Βέβαια για τη μεταμόρφωση πρέπει να είναι πλάγια. Επίσης το φτερό του πάει δεξιά αριστερά, καθώς και άμα θέλουμε μπορούμε και να τα ανοίξουμε. Τώρα για ποιο λόγο δεν γνωρίζω και πολλά από διαστημόπλια, άμα έχει κάποιο αποτέλεσμα στην πτήση. Επίσης οι ρόδες προσγείωσης μαζεύονται και βλέπετε πόσο καθαρός είναι στο κάτω μέρος. Ας ξαναβγάλουμε τώρα για να μπορέσουμε να τον ακουμπήσουμε στο έδαφος. Και το άλλο gimmick που έχει, μπορούμε να ανοίξουμε αυτά εδώ τα πάνελ. Βλέπετε εμφανίζονται κάποιες έξτρα λεπτομέρειες και εδώ θα χρειαστώ και ένα εργαλειάκι. Μπορούμε να βγάλουμε αυτό το χέρι. Με ανησυχεί κατά κάποιο τρόπο γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό το πλαστικό του, οπότε θα το κάνω λίγο προσεκτικά. Το χέρι έχει ένα σύνδεσμο κάτω που πάει μπρος πίσω, μπορεί και περιστρέφεται, λυγίζει εδώ πέρα, λυγίζει
σε αυτό εδώ το σημείο και μπορεί να ανοίξει και η δαγκάνα. Επαναλαμβάνω, λίγο προσοχή με αυτό γιατί το βλέπω λίγο επίφοβο, λόγω επειδή είναι πάρα πολύ ψηλό και αποθηκεύεται εδώ πλάγια. Αυτά ό,τι αφορά για τη διαστημόπλοιο μορφή. Πάμε τώρα λίγο να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Generations Sky Shadow. Όπως βλέπετε, τεράστια διαφορά. Αυτός είναι μια Deluxe Class φιγούρα. Φέρω μέσα και τον Human Alliance Barricade. Βλέπετε τη διαφορά. Και να φέρω μέσα και τον Mastermind Creations Magna, το άλλο του μισό. Μπορείτε να καταλάβετε πόσο μεγάλος σε μήκος είναι ο Invenda. Λοιπόν, πριν πάμε στη μεταμόρφωση του Invenda, θα σας δείξω λίγο, γιατί είναι πιο εύκολο, το πώς θα συνδυαστεί με το Magna. Αρχικά θα κλείσουμε τις ρόδες και σαν όχημο μορφή έχει δύο κουμπώματα. Αυτό το σημείο που θα έρθει να μπει σειρώμενο εδώ και ένα peg που υποτίθεται ότι έπρεπε να είχα εδώ. Έχω ζητήσει βέβαια από την MMC ανταλλακτικό και θα μου στείλουνε, το οποίο θα έπρεπε να κουμπώσει εδώ πέρα. Φυσικά είναι τόσο καλά προσαρμοσμένος, οπότε σχεδιασμένος, οπότε μόνο και με τη ράγα είναι αρκετά σταθερός. Και είναι κάπως έτσι. Βλέπετε, το σηκώνω και το κρατάει. Φανταστείτε τι θα γίνει, πόσο πιο σταθερός θα είναι όταν θα μπει και το peg. Ας τον βγάλουμε. Αυτό μπαίνει στην άκρη και πάμε τώρα να δούμε τη μεταμόρφωσή του. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε λίγο τα φτερά από το κάτω, γιατί κουμπώνουν στο δεύτερο το μπλε το πάνελ, για να μας δώσουν λίγο χώρο. Τραβάμε προς τα έξω και μετά τραβάμε τα φτερά και ξεκουμπώνουμε. Έτσι εδώ. Θα ανοίξουμε αυτές τις πόρτες, θα τραβήξουμε λίγο το φτερό προς τα πίσω για να ξεκουμπώσει και μετά θα τραβήξουμε το επάνω μέρος, έχει κάτι peg εδώ πέρα που το ασφαλίζουν, και όλο αυτό θα το σηκώσουμε προς τα πάνω. Θα ανοίξουμε αυτό εδώ κατά πίσω και πάμε να βγάλουμε τώρα τα πόδια του. Τα τεντώνουμε, βγάζουμε και το τακούνι, ανοίγουμε τα νύχια και αυτό εδώ έρχεται πλάγια. Για να δω. Επειδή είναι πάρα πολύ σφιχτή μία πλευρά, βγάζουμε τώρα και το άλλο το πόδι. Ανοίγουμε και τα νύχια, φέρνουμε και αυτό όσο πλάγια γίνεται. Ωραία, κούμπωσε. Και τα πόδια του είναι έτοιμα. Εδώ βλέπετε πως πρέπει να είναι η ουρά όταν θα πάμε πίσω σε αεροσκάφος μορφή.
την ξεδιπλώνουμε το κάτω μέρος, ανοίγουμε αυτό εδώ το πάνελ, πλάγια. Τώρα όλο αυτό πρέπει να έρθει προς τα κάτω. Φέρνουμε αυτό προς τα μέσα, απλά πρέπει να παίξουμε λίγο με το σύνδεσμο. Το κλείνουμε, σηκώνουμε αυτό εδώ και το ξαναφέρνουμε προς τα πάνω. Και κατεβάζουμε αυτό και πάλι αυτά εδώ τα peg θα έρθουν να κουμπώσουν από εδώ κάτω. Τεντώνουμε την ουρά του. Τώρα τα φτερά τα τραβάμε προς τα έξω και ελαφρώς προς τα πάνω και αυτό το ανοίγουμε. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Τώρα αυτά εδώ, αν θέλετε να πάτε πιο πολύ με το G1 παιχνίδι, μπορείτε να τα γυρίσετε 180 μοίρες και να είναι κατά μπροστά. Εγώ πάω με βάση τις οδηγίες που μας έχει δώσει η MMC. Οπότε για τον Inventa λέει να τα αφήσουμε έτσι. Λοιπόν, κλείνουμε τις πόρτες. Λοιπόν, για να το σηκώσουμε τώρα γιατί είναι αρκετά μεγάλος. Τώρα, αρχικά κατεβάζουμε λίγο εδώ, αυτό εδώ κάτω και προσπαθούμε να ξεκουμπώσουμε το κάτω το πάνελ. Τραβάμε το λαιμό προς τα έξω και το πιο ανησυχητικό κομμάτι, τώρα αυτό εδώ το πάνελ κουμπώνει πάρα πολύ καλά, οπότε αισθάνεσαι ότι θα σπάσει ώρες. Αφού ανοίξει το κατεβάσουμε, αυτά εδώ έρχονται πλάγια και έχει ένα peg εδώ εσωτερικά το οποίο θα έρθει να κουμπώσει εδώ. Προσπαθώ να το δείξω όσο πιο καθαρά γίνεται, αλλά με συγχωρείτε παιδιά, αλλά η φιγούρα είναι αρκετά μεγάλη. Λοιπόν, μετά αυτό εδώ όλα έρχεται και διπλώνει εδώ κάτω και αυτό θα κουμπώσει εδώ κάτω από το στομάχι του. Για το κεφάλι, αυτό το σηκώνουμε προς τα πάνω, αυτά εδώ τα πάνελ έρχονται προς τα πίσω. Κάνουμε λίγο χώρο. Έχει ένα σύνδεσμο εδώ που θα έρθει όλο αυτό τελείως στο πίσω μέρος. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Τώρα αυτά εδώ μπορείτε να τα έχετε έτσι ή να γυρίσετε προς τα πάνω. Επιλογή δικιά σας είναι. Εμένα μου αρέσει πιο πολύ να τα έχω σε αυτό εδώ το σημείο. Τέλος ανοίγουμε και το στόμα του και ο Inventa είναι έτοιμος στην πουλή μορφή του. Βέβαια επειδή είναι βαρύς στο μπροστινό μέρος θα έχουμε ένα θέμα λίγο με τη στήριξή του. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Inventa, όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ μεγάλη φιγούρα. Τα πόδια του εδώ κάτω, αυτά τα σημεία είναι diecast, είναι το μοναδικό diecast που έχω βρει μέχρι στιγμής. Και έχει βάρος, μπορεί να είναι λόγω του πλαστικού.
Πρέπει να παίξει με τους συνδέσμους των ποδιών, γιατί σαν πουλί δεν μπορεί να ζυγιστεί τόσο καλά λόγω του βάρους. Τώρα, ό,τι αφορά για τις μπαταρίες, οι μπαταρίες μπαίνουν εδώ πέρα, έχει ένα πάνελ το οποίο το βγάζετε για να τις βάλετε, και μια και έχουμε και το στόμα, δείτε λίγο και τις λεπτομέρειες, έχουμε και το κανόνι εδώ πέρα που πάει πάνω κάτω, και ο διακόπτης για να ανοίξουμε το φως είναι εδώ μέσα. Φυσικά δεν βρήκα χρόνο για να πάρω τις μπαταρίες, οπότε θα σας απογοητεύσω, δεν θα δούμε το φωτισμό στα μάτια του. Τώρα, ό,τι αφορά για την άρθρωση, ας ξεκινήσουμε λίγο πίσω από την ουρά. Έχει σύνδεσμο εδώ, καθώς και εδώ πέρα, σύνδεσμος εδώ και σε αυτό εδώ το σημείο, το ίδιο και στο πίσω μέρος της ουράς, δηλαδή όλοι αυτοί έχουν διπλό σύνδεσμο εδώ. Η ουρά εδώ πάει πάνω κάτω, περιστροφή έχει εδώ, αλλά είναι πάρα πολύ σκληρό, οπότε δεν θέλω να το πιέσω, μην το σπάσουμε, οπότε το κουνάμε από εδώ πέρα και εδώ και εδώ. Όπως βλέπετε μπορεί να γυρίσει τελείως η ουρά του. Τα πόδια, έχουμε άρθρωση εδώ ψηλά, ratchet joint, άρθρωση σε αυτό εδώ το σημείο, πάλι ratchet, άρθρωση εδώ πέρα σε ratchet joint, η πατούσα, έχουμε μια καλή κίνηση στον αστράγαλο, πάει προς τα κάτω σε ratchet, πάει τέρμα πάνω σε ratchet, τα νύχια του ανοίγουν και κλείνουν όπως είδαμε στη μεταμόρφωση, όπως και το τακούνι του πάει πάνω κάτω, και εδώ έχουμε περιστροφή στο επάνω μέρος εδώ πέρα. Τα φτερά πάνε τέρμα κάτω, τέρμα πάνω, ανοιγοκλίνουν εδώ πέρα, όπως και αυτό εδώ. Ο λαιμός έχει σύνδεσμο μέσα, ο οποίος είναι πάρα πολύ σφιχτός, δεν μπορώ να τον κάνω. Έχουμε άρθρωση εδώ πέρα, εδώ, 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 καθώς και το κεφάλι κουνιέται σε άρθρωση εδώ ψηλά, όπως και εδώ πέρα πίσω, οπότε ανεβοκατεβαίνει πάρα πολύ. Και φυσικά, όπως σας έδειξα στην αρχή, και το στόμα του που ανοίγει πάρα πολύ. Σαν πλάγια κίνηση πάει μέχρι εδώ. Δεν θέλω να το ζωρίσω παραπάνω, γιατί δεν ξέρω και τις αντοχές του. Γενικά ο λαιμός του έχει πάρα πολύ ωραία άρθρωση. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και μια σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Aerohide. Μπορείτε να καταλάβετε λίγο το ύψος του Skylynx. Είναι πάρα πολύ μεγάλη φιγουρά ο Skylynx. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, το Generations Sky Shadow. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Nova Prime. Βλέπετε τη διαφορά. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Magna. Όπως βλέπετε ο Invenda είναι μεγαλύτερος από τον Magna. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Invenda πίσω σε αεροσκάφος μορφή και μετά θα σας δείξουμε τη μορφή συνδυασμού.
Λοιπόν, τώρα ό,τι αφορά για τη μορφή συνδυασμού, αρχικά θα φέρω μία το Magna μέσα να σας τον δείξω. Για να τον ετοιμάσεις το Magna δεν έχεις κάτι ιδιαίτερο. Βάζεις το κεφάλι μέσα και τεντώνεις τα πίσω τα πόδια. Τώρα, αν θες να το κάνεις σε πιο toy accuracy, αν δεν κάνω λάθος, γυρίζεις τα πόδια το 180 μοίρες έτσι ώστε να είναι μπροστά αυτό το μπλε, το ίσιο το κομμάτι. Εγώ φυσικά επειδή έχω τα αυτοκόλλητα και φαίνονται πιο πολύ σαν νύχια, θα τα κρατήσω σε αυτή τη μορφή. Λοιπόν, μετά, ό,τι αφορά για τον Inventa, θα τον κάνω εκτός κάμερας. Θα γυρίσουμε σχεδόν σε πουλί μορφή, χωρίς όμως να έχουμε τα πόδια ξεδιπλωμένα. Λοιπόν, γυρίσαμε όπως είπα σε πουλί μορφή, χωρίς τα πόδια να τα έχουμε ξετυλίξει. Το μόνο που κάνουμε τώρα εδώ είναι να γυρίσουμε τα φτερά 180 μοίρες. Θα σηκώσουμε λίγο προς τα πάνω για να έχουμε χώρο. Και αυτό το πάνελ το γυρίζουμε 180 μοίρες και αυτό έρχεται και διπλώνει εδώ. Και αυτή τη στιγμή είναι έτοιμος για την ένωση. Φέρνουμε το Magna. Βασικά αυτό θα το σηκώσουμε λίγο για να έχουμε χώρο για τη ράγα. Και ό,τι κάναμε στην όχημα μορφή το ίδιο θα γίνει και εδώ. Θα μπορέσω να το κεντράρω μπροστά στην κάμερα. Και εδώ πίσω αυτό εδώ το peg που έχει μπροστά ο Magna θα έρθει να κουμπώσει εδώ μέσα και αυτά εδώ τα δύο τα peg θα έρθουν να κουμπώσουν από εδώ κάτω. Για να φτιάξουμε λίγο και το λαιμό του. Και φυσικά δεν μπορείτε να το δείτε γιατί έχει γίνει πάρα πολύ ψηλός. Και εδώ έχουμε το Skylinks ενωμένο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια αναδιαμόρφωση της κάμερας για να μπορείτε να δείτε ολόκληρη τη φιγούρα. Βλέπετε το πόσο μεγάλος είναι, το πόσο εντυπωσιακός έχει γίνει. Πήραμε λίγο την κάμερα αναχείρας, οπότε ο κάμεραμαν από εδώ θα σας δείξει από κοντά τις λεπτομέρειες. Εδώ στα φτερά έχουν εμφανιστεί κάποιες λεπτομέρειες που γυρίσανε. Είναι πάρα πολύ ωραίες. Η άρθρωση, επειδή έχουμε κάνει και το review και του Magna και του Inventa, φτερά, ουρά και πόδια είναι ακριβώς τα ίδια. Οπότε αυτή τη στιγμή θα σας δείξουμε μόνο τη φιγούρα πως φαίνεται. Θα πάρουμε κάποια κοντινά πλάνα και μετά θα πάμε να δούμε σε σύγκριση με κάποιες άλλες φιγούρες πως είναι. Και εδώ βλέπουμε τον Skylinks δίπλα στον Perfect Effect Mega Dragon και τον Dark of the Moon Voyager Class Ratchet. Βλέπετε πόσο μεγάλος έχει γίνει τώρα ο Skylinks. Είναι αρκετά μεγάλη φιγούρα. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Feral Rex.
Τον βλέπετε το Skylinks δίπλα σε ένα combiner. Είναι αρκετά μεγάλη φιγούρα. Τελικά συμπεράσματα. Μου αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα, είναι εντυπωσιακός. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που τον ολοκλήρωσα και αυτόν εδώ. Σαν φιγούρα νομίζω ότι τα αξίζει. Αξίζει οποιοδήποτε κόστος έχει αυτή τη στιγμή, που γενικά για το αποτέλεσμα που σας δίνει τη θεωρώ οικονομική φιγούρα. Στάθη. Είναι πολύ καλή φιγούρα. Θα μπορούσα να πω ότι έχει διασκεδαστική μεταμόρφωση και ωραία άρθρωση. Θα πρέπει να παίξετε λίγο με τους συνδέσμους των ποδιών για να τον κάνετε να σταθεί. Εδώ όμως θα πρέπει να τονίσω ότι οι εταιρείες θα πρέπει να αυξήσουν τους έλεγχους quality control, γιατί είναι κρίμα να δίνεις τόσα λεφτά για μια φιγούρα και να σου έρχεται προβληματική. Ευτυχώς η Mastermind Creations έχει πολύ καλό service support και παρόλα αυτά η φιγούρα ταξίζει τα λεφτά της και το αποτέλεσμα είναι υπέροχο. Αυτό ήταν το review μας του Mastermind Creations Invenda. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.